Αγαπημένοι τηλεθεατές, καλώς ήρθατε σε άλλη μια νυχτερινή πούδρα. Η νυχτερινή πούδρα με τον Περίανδρο Κομνηνό είναι μαζί σου. Περίανδρε, σε παρακαλώ. Κλεοπάτρα, γιατί λίγο δεν γήπεδο, ένας-ένας να μιλάμε. Είσαι το αναγκαίο κακό στη νυχτερινή πούδρα, αλλά τι να κάνουμε. Θέλεις να παρουσιάσεις το επόμενο θέμα, Περίανδρε, μιας και δεν με εκφράζει? Φίλες και φίλοι, κύριες και κύριοι, είμαι πολύ χαρούμενος που απόψε έχουμε μαζί μας μια γνήσια λαϊκή φωνή. Τη μεγάλη λαϊκή φωνή του λαϊκού πενταγράμμου, τη Σούλα, η οποία θα είναι μαζί μας για να μας παρουσιάσει τη νέα της δουλειά σε παγκόσμια αποκλειστικότητα στην εκπομπή μας, στη νυχτερινή πούδρα. Εντάξει, Περίανδρε, φτάνει. Η Σούλα, λοιπόν, η Σούλα. Κλεοπάτρα, μη με διακόπτεις, σε παρακαλώ. Κάτσε ήσυχη και άσε με να μιλήσει. Σούλα, μας ακούς? Σούλα, μας ακούς? Σούλα, μας ακούς? Πέρασα, σας ακούω, σας βλέπω, σας καμαρώνω. Περίανδρε, είσαι κούκλος. Ναι. Σούλα μου, σε ευχαριστώ πολύ. Να έρθεις στην εκπομπή, διότι έχεις πρόβλημα με έναν θαυμαστή σου, τον Νόντα, ο οποίος πριν σου πέταγε πολλά λουλούδια και εδώ και λίγο καιρό έχει σταματήσει να πετάει πολλά λουλούδια. Άστινε να μιλήσει, Κλεοπάτρα, τη Σούλα. Δεν έχει ανάγκη να της πεις εσύ τι θα Να πει. μας τα εξηγήσει, λοιπόν. Πρώτα θα μας πει για το τραγούδι της. Μπράβο. Ας μας πει και για το τραγούδι της. Ήθελα να σας πω επίσης, ναι, ότι πρόσφατα κυκλοφόρησε και ο καινούριος μου δίσκος με τα καινούρια μου τραγούδια φυσικά, το οποίο ένα έχει γίνει η μεγαλύτερη επιτυχία. Βεβαίως. Πες μας λίγο τον τίτλο. Είναι το «Δεν προχωράμε κι οι δυο». Κάτι μου θυμίζει αυτό. Αρέσουν αυτά τα τραγούδια. Ευτυχώς που δεν προχωράμε και οι δυο σε κάποιους τομείς πια, Κλεοπάτρα. Ευτυχώς και για μένα, Περίανδρε, ξεκάθαρα. Λοιπόν, Σούλα, με τον Νόντα εξήγησέ μας τι γίνεται. Λοιπόν, ο Νόντας, παιδιά, είναι από τους πρώτους μου θαυμαστές, από τους πρώτους μου που με ακολουθούν από τα πρώτα μου καλλιτεχνικά βήματα. Και σου πετάει πολλά λουλούδια. Μου πετούσε λουλούδια, Ακριβώς. Ποιο είναι το πρόβλημα? Δεν ξέρω, δεν μου πετάει πια λουλούδια και δεν ξέρω τον λόγο για τον οποίο σταμάτησε. Λοιπόν, να καλέσουμε τον Νόντα εδώ στο σημείο αυτό. Να καλέσουμε τον Νόντα. Νόντα, να μας ακούς? Νόντα, είσαι εδώ? Εδώ είμαι. Καλησπέρα. Καλησπέρα, Κλεοπάτρα. Καλησπέρα, Περίανδρε. Καλησπέρα και στην πολύ αγαπητή τη διάσημη τη φωνάρα μας, τη Σούλα. Γεια σου, Νόντα. Καλησπέρα, Νόντα. Νόντα, η Σούλα ισχυρίζεται ότι της πετούσες πολλά λουλούδια μέχρι πρότινος, αλλά τελευταία δεν το κάνεις. Κλεοπάτρα, εσύ έλεγες ότι δεν σε ενδιαφέρει το θέμα, αλλά έχεις χωθεί μέσα στο θέμα. Δεν πάβει να είναι η εκπομπή μου. Νόντα, για πες μας, ποιο είναι το πρόβλημα ακριβώς? Καταρχήν να πάρουμε τα πράγματα από τη σειρά, έτσι, με τη σειρά. Σούλα, πες μας, σε παρακαλώ. Τα βράδια, γενικά, σου πετάω λουλούδια ή δεν σου πετάω? Τίποτα δεν μου πετάς, ούτε χαρτομάντιλο. Άσε, κοπέλα μου, τη βδομάδα πίσω. Πάμε πίσω από εκεί. Σου πετάω ή δεν σου πετάω? Βέβαια, το είπαμε, γέμιζες λουλούδια. Φορτηγά ολόκληρα ερχόντουσαν και ξεφόρτωναν στο μαγαζί για μένα. Φορτηγά ολόκληρα. Φορτηγά, παιδιά, τίγκα στο λουλούδι. Το έχω δει και εγώ κάποιες φορές. Βέβαια, εσύ θα μόνας, μη χάσεις. Εγώ πηγαίνω παντού, όπου με αγαπάει ο κόσμος και το κοινό. Το ξέρω που πηγαίνεις εσύ, το έχω δει χρόνια τώρα. Τέλος πάντων. Πες μας, Νόντα. Για να μάθουν όλοι την αλήθεια. Για να δώσουμε την αλήθεια στους τηλεθεατές μας. Πες μας, Νόντα. Ναι, εγώ τη Σούλα θα πετάξω ένα 5.000 γαρίφαλα, έτσι για την πλάκα μου. Ωραία, πες μας. Το σκέφτομαι και θα κρίζω. Ναι. Κυρίες και κύριοι, αυτή τη στιγμή είναι συγκλονιστικό. Ο Νόντας μας μιλάει για τα συναισθήματά του και δεν τα διαβάζει, κυρίες και δακρύζει. Μιλάει από την καρδιά του. Δακρύζει. Έχω συγκινηθεί, έχω συγκλονιστεί. Παιδιά, αυτό που είδα... Εντάξει, τώρα δάκρυα από τον Νόντα ούτε εγώ το περίμενα. Εσύ που τον ξέρεις τον Νόντα, αλλά τέλος πάντων, με σένα όλα... Βλέπεις δεν περιμένω να κλάψει για τη Σούλα. Περιέγραψε μας για ποιο λόγο, τι ακριβώς συνέβη εκείνο το βράδυ που άλλαξε στάση? Δεν καταλαβαίνεις, Σούλα. Δεν καταλαβαίνεις τίποτα. Τα λουλούδια σου, παιδί μου λείπουνε. Νόντα, εξήγησέ μας, παρακαλώ, τι έγινε εκείνο το βράδυ? Ένα βράδυ που λέτε, ξεκινάω όμορφα και ωραία με την κορβέτ μου από το σπίτι και φτάνω στο κέντρο. Πάντα φτάνω να πιάσω το πρόγραμμα της Σούλας, της θεάς μου, από την αρχή.
Αλήθεια είναι αυτό. Ωραία. Και τι συνέβη εκείνο το βράδυ, λοιπόν? Παρκάρω το αυτοκίνητό μου μπροστά, ξέρετε. Και η Σούλα ήταν στην καντίνα και έπαιρνε ενέργεια για να βγάλει το πρόγραμμά της. Ναι. Έκανε ραχιαίους στο στοματάκι της, έτρωγε σουβλάκια. Πολύ φυσιολογικό. Πού είναι το πρόβλημα? Το πρόβλημα είναι ότι τα τρώγε με αυτόν εδώ πέρα το συθετάκο, το τυρόπουλο, όπως το λένε, τυροπουλόπουλο, δεν ξέρω κι εγώ. Ο τυροπουλόπουλος, ναι. Ήρθε πρόσφατα στο μαγαζί κι αυτός. Έτρωγε σουβλάκια από τον τυροπουλόπουλο. Είναι τρίτο πρόσωπο στην ιστορία. Τυροπουλόπουλος. Ναι, συνεργαστήκαμε για το καινούριο μου σουξέ. Αυτός με βοήθησε να το βγάλουμε αυτό το τραγούδι. Μαζί το κάναμε. Άρα είναι επαγγελματική σχέση. Το κάνατε μαζί. Συγγνώμη κύριε Περίαδρε, εσύ με τους συνεργάτες σου εκεί, τους ηχολήπτες, τι σε κάνουνε, σε ταΐζουνε το σουβλάκι στο στόμα? Εμένα, Νόντα μου, δεν είμαι εγώ το θέμα αυτή τη στιγμή. Τραγίζει η καρδιά μου, παιδί μου, γίνονται αυτά τα πράγματα. Θυμήθηκα τι λες. Τότε εκείνη την ημέρα που τρώγα το σουβλάκι με τον τυροπουλόπουλο, που μετά είσαι. Παιδιά, θα σας πω τι έγινε. Εγώ θα σας τα πω. Εκεί ήμουνα. Η Μέρη που κρατάει την καντίνα με τον άντρα της, φτιάξανε καινούριο είδος σουβλάκι. Είπανε τώρα είναι με κοτόπουλο και σαλάτα και βάζω και μουστάρδες μέσα και βάζω ένα σωρό πράγματα. Εγώ όμως δεν ήθελα να το πάρω αυτό, γιατί λέω, μα δεν μ' αρέσει. Εγώ είμαι δύσκολη στα φαγητά. Ο τυροπουλόπουλος μου λέει, εγώ θα πάρω με κοτόπουλο. Και πήρα να δοκιμάσω από το δικό του το σουβλάκι να δω, μα μου άρεσε. Το δοκίμασε στο σουβλάκι του τυροπουλόπουλου. Αμαρτία είναι να δοκιμάζω το σουβλάκι κάποιου. Εσύ, Νόντα, πώς νιώθεις? Καμία αμαρτία. Νόντα, έχει δοκιμάσει το δικό σου σουβλάκι η Σούλα? Ο Νόντας παίρνει το κλασικό, ρε παιδιά, με το χοιρινό. Και το ερώτημα είναι, ποια είναι ακριβή σχέση μεταξύ της Σούλας και του τυροπουλόπουλου? Μόνο ότι τάιζε αυτό σουβλάκι ή υπάρχει κάτι παραπάνω? Τι θες να πεις, κοπέλα μου? Εγώ συνεργάζομαι με τους ανθρώπους. Δεν τα κάνω. Να μας πει ο Συγγνώμη, εδώ ήρθαμε να κάνουμε διάλογο, όχι να τραγουδήσεις μονόλογο. Μη μου μιλάς έτσι, Νόντα, στεναχωριέμαι. Δεν παρακαλώ, Σούλα, άφησε τον να Σούλα, μιλήσει. την Παρασκευή το βράδυ μου ράγει στην καρδιά μου. Παιδιά, λίγο επίπεδο στην εκπομπή. Δεν μπορείς τώρα, ενώ έχουμε μια τόσο πολύ ωραία σχέση, εσύ να κάθεσαι και να τρως από τα χεράκια του καθένα το σουβλάκι του. Μα και πώς θα το δοκίμασα το σουβλάκι, βρε Νόντα? Κοιτάζοντας το με τα μάτια και θα βλέπα τι γεύση έχει. Έλα ρε Σούλα στο Νόντα και πες, Νόντα, θέλω να το δοκιμάσω το σουβλάκι. Θα σου πάρω την καντίνα και όλα τα σουβλάκια μέσα να τα δοκιμάσεις όλα. Ρε Νόντα, όμως το δικό σου σουβλάκι θα ξαναγυρίσει Παιδιά, η το Σούλα. σουβλάκι δεν Μην επεμβαίνεις, περίεργα. Για να δώσω τη λύση, Κλεοπάτρα. Φορτηγά με λουλούδια για τη Σούλα και εκείνη έτσι απλά πήγε και το δοκίμασε το σουβλάκι κάποιου άλλου. Αυτό είναι προδοσία. Λοιπόν, τα δεδομένα έχουν ως εξής. Ή τραγουδά σε μία πίστα και κολυμπάς στο λουλούδι, που τελειώναν τα λουλούδια του μαγαζιού και ανοίγαμε τα δοπολία τη νύχτα για να σου γεμίσουμε πιο πολύ την πίστα με λουλούδια, ή τραγουδά σε μία κρύα άδεια πίστα από λουλούδια και τρως τα σουβλάκια του τυροπουλόπουλου. Κι όμως υπάρχει κι άλλη λύση, Νόντα και Σούλα. Η παραγωγή μόλις με ενημερώνει ότι θα σας κάνει δώρο 350 σουβλάκια για να μπορεί ο Νόντας να ταΐζει όσα σουβλάκια θέλει τη Σούλα και φυσικά να συνεχίσει να της πετάει λουλούδια. Μα τι να τα κάνει 350, τι λύση είναι αυτή που βρήκες? Σε παρακαλώ, Κλεοπάτρα, σε παρακαλώ. Νόντα μου ζητάς με τον τυροπουλόπουλο, με το Σωτήρι, να κόψω τις επαφές τις επαγγελματικές. Σούλα, μάλλον πρέπει να διαλέξεις ή τον Νόντα ή τον τυροπουλόπουλο. Όχι, υπάρχει και άλλη λύση, Σούλα. Τον Νόντα, τα 350 σουβλάκια με τον Νόντα και τον τυροπουλόπουλο να σου κάνει τον επόμενο δίσκο. Θα σας χαρίσουμε τα σουβλάκια, γιατί ανάγκη για σουβλάκια δεν υπάρχει στον Νόντα. Δέχομαι, παιδιά. Νόντα μου, έλα πίσω και πέτα μου λουλούδια, χρυσό μου. Τα θέλω τα λουλούδια σου, μόνο τα λουλούδια σου και σένα. Θα κρυθείς από τη συμπεριφορά σου, Σούλα. Νόντα, Σούλα, σας ευχαριστούμε. Νομίζω ότι βρήκαμε ακόμα μια φορά τη λύση στο πρόβλημα των καλεσμένων μας. Ο Περίανδρος Κομνηνός σας ευχαριστεί που ήσασταν για μια ακόμα βραδιά μαζί μας και απολαύσατε την εκπομπή μου. Τελείωσες, Περίανδρε Χρυσέ μου? Ωραία. Τι θέλεις να πεις, οι Κλεοπάτρα? βασικοί παρουσιαστές αυτής της εκπομπής. Αγαπημένοι τηλεθεατές, μην ξεχάσετε καρδούλες, φυλάκια, χεράκια
κάτω από τα βίντεό μας. Δείξτε μας την υποστήριξή σας, δείξτε μας την αγάπη σας, λατρέψτε Την έχω μας. να λέει τις οδηγίες για τα βοηθητικά μηνύματα, φίλες και φίλοι, αλλά μην ξεχνάτε, είμαι εδώ και φροντίζω για εσάς και βρίσκω πάντα τις λύσεις. Η αγαπημένη σας παρουσιάστρια, Κλεοπάτρα Κουρλαμπά, σας Ο φιλάει. περίανδρος Κομνηνός σας εύχεται ένα καλό βράδυ. Ευχαριστούμε πολύ για άλλη μια βραδιά. Καληνύχτα Νόντα, καληνύχτα Σούλα. Καληνύχτα Σούλα, καληνύχτα πολύ. Σας ευχαριστώ. Καληνύχτα. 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 Καληνύχτα τηλεθεατές μου. Καληνύχτα. Καληνύχτα.